Το πιο ρόλο. Το πιο επιβλητικό. Ούτε η παράταση κατάφερε να ξεχωρίσει κάποια από τις δύο ομάδες. Θα το αναλάβει πια η διαδικασία των πέναλτι, όπου η τύχη παίζει μεγάλο ρόλο. Επιβλητικό γκολ. Τι έξυπνη εκτέλεση. Έστειλε τον τερματοφύλακα στην άλλη γωνία. Είναι γεννημένος ηγέτης. Δείχνει ήρεμος και έτοιμος να κάνει το καθήκον του. Το πιάσε. Εξαιρετική αντίδραση του goalkeeper. Μάλιστα. Έστειλε φαξ για το που θα τη στείλει και ο τερματοφύλακας το έλαβε. Ωραία απόκρουση. Αν το βάλει, θα βρεθούν δύο τέρματα μπροστά. Το πιάσε. Άλλωστε δεν του έβαλε δύσκολα. Πόνταρε στο ότι ο τερματοφύλακας θα πέσει, αλλά δεν του βγήκε. Μάρκος Αλόνσο θα εκτελέσει το δεύτερο πέναλτι. Ω, τρομερή απόκρουση. Ο τερματοφύλακας το διάβασε καλά εδώ. Ήξερε ακριβώς που θα τη στείλει. Με αυτό θα διπλασιάσει το πλεονέκτημά τους. Καταπληκτική απόκριση από τον goalkeeper. Δεν ήταν και η καλύτερη εκτέλεση που έχουμε δει, αλλά και ο τραυματοφύλακας έκανε το καθήκον του. Ετοιμάζεται ο τρίτος εκτελεστής. Ο goalkeeper έπεσε σωστά στα δεξιά, αλλά δεν τα κατάφερε. Εμφανίζεται για να εκτελέσει το τέταρτο πέναλτι. Το έπιασε, απίστευτο! Ο τερματοφύλακας δεν πήρε το βλέμμα του από την μπάλα και δεν ξεγελάστηκε από την προσποίηση του αντιπάλου. Σειρά του τέταρτου παίκτη τώρα. Παρά την πίεση δεν λύγησε και η ανακούφιση είναι μεγάλη για αυτόν. Δεν πρέπει με τίποτα να αστοχήσει. Ναι, το έβαλε και έδωσε ανάσα στην ομάδα του. Βρήκε δίχτυα με όμορφη εκτέλεση. Τρομερή ευστοχία στο σουτ. Νόιε πρέπει να το βγάλει αν θέλει να κρατήσει την ομάδα του ζωντανή. Και καταφέρνει να αποκρούσει. Μάλιστα. Έστειλε φαξ για το που θα τη στείλει και ο τερματοφύλακας το έλαβε. Ωραία απόκρουση. Από εδώ και πέρα έχουμε ξαφνικό θάνατο. Τα νεύρα τεντώνουν ακόμα με ψύχρεμο τρόπο. Σκοράρει. Έδειχνε σίγουρος. Είχε τον τρόπο να τη βάλει στα δίχτυα. Η Μπαρσελόνα δεν έχει άλλη επιλογή από το να σκοράρει. Απέκρουσε. Είναι ο ήρωας του μάτς. Οι οπαδοί τους έχουν ήδη αρχίσει να γιορτάζουν. Κέρδισαν το πρωτάθλημα. Είναι πρωταθλητές. Λοιπόν, ήρθε η ώρα της απονομής. Είναι η ώρα των παικτών που τόσο καιρό θυσιάστηκαν.